Λοιπόν, η κυρία Ματίνα Τριανταφύλλου μαζί μας. Γεια σας, κυρία. Καλό μεσημέρι. Καλή εβδομάδα. Την Παρασκευή βγήκε μια εγκύκλειος. Η τελική, δεν θα περιμένουμε άλλη εγκύκλειο. Περιμένουμε να ερμηνευτούν κάποια πράγματα που ερμηνεύει η εγκύκλειος. Όπως, ας πούμε, άρα περιμένουμε ερμηνευτική εγκύκλιο της ερμηνευτικής εγκύκλειου. Τέλεια. Σε κάποια ζητηματάκια θα τα εξηγήσουμε αμέσως. Λοιπόν, έχουμε τους μεγάλους χαμένους που ξέρουμε πάρα πολύ καιρό τώρα, ότι είναι οι νέοι ασφαλισμένοι που είχαν ένα μισθό και είχαν και ένα μπλοκάκι και παίρναν εξαίρεση για το μπλοκάκι από τον ΟΑΕ. Τώρα λοιπόν πληρώνουν εισφορές όλοι, όπως γνωρίζουμε. Κερδισμένοι, θα πούμε λίγο πολύ, ότι είναι αυτοί που έχουν μέχρι 2 εργοδότες, οι οποίοι μοιράζονται τις εισφορές πλέον με τον εργοδότη τους. Θα δούμε βέβαια πώς θα διαμορφωθούν οι σχέσεις. Μοιράζονται γιατί πάνε στο καθεστώς των μισθωτών, οπότε πληρώνει και ο εργοδότης ένα μέρος και ο εργαζόμενος ένα άλλο. Αυτά τα μέρη έχουν αποσαφινιστεί. Έχουν αποσαφινιστεί. Είναι 2/3 ο εργοδότης, 1/3 ο εργαζόμενος. Βεβαίως. Μισό λεπτό. Όταν λέμε μοιράζονται και είναι σαν να είσαι μισθωτός. Ο μισθωτός παίρνει 14 μισθούς στον ιδιωτικό τομέα. Ναι. Ο Μπλοκάκιας παίρνει 12. Σωστά. Αυτό που πάει ουσιαστικά, το είπε και ο Υπουργός σε συνέντευξη την προηγούμενη εβδομάδα, ουσιαστικά αυτή την υποκρυπτόμενη σχέση εξαρτημένης εργασίας πάνε να την φέρουν στην επιφάνεια και να γίνει πλέον μια σχέση εργασίας όπως είναι οι υπόλοιπες με τις συμβάσεις και να έχουν και δώρα και να έχουν και επιδόματα και μάλιστα θα γίνουν και έλεγχοι από το ΣΕΠΕ, είπε η Υπουργός. Οπότε μένει να τα δούμε όλα αυτά. Τις κάρτες που έχουμε. Λοιπόν, να πούμε ότι για να μπουν λοιπόν σε αυτό το καθεστώς των μισθωτών, αυτοί που έχουν μπλοκάκι, θα πρέπει να έχουν πρώτον μέχρι 2 εργοδότες και δεύτερον θα πρέπει, είναι στην κάρτα μας, μάλλον έχει παραλυφθεί, να είναι από διαρκή επαγγελματική δραστηριότητα. Να είναι σταθερά σε αυτούς τους εργοδότες. Να προκύπτει μια αποκλειστικότητα στην παροχή της εργασίας. Αυτό μένει μια διευκρίνηση με νέα εγκύκλιο που είπαμε πριν. Τι είναι διαρκής επαγγελματική δραστηριότητα? Τι είναι διαρκής επαγγελματική δραστηριότητα, ακριβώς. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι αποκτούν δικαιώματα και απολύσεων κτλ. Θεωρούμε ότι ο χάρτης λίγο των εργασιακών θεμάτων να αναδιαμορφώνεται από εκεί και πέρα. Άρα, σε αυτή την περίπτωση θα πληρώσει 2/3 ο εργοδότης, δηλαδή 21,38% στις αποδοχές. Και 1/3 εργαζόμενος 12,72% ή 16% ανάλογα σε τι ταμείο υπάγεται και αν έχει επικουρικό, αν έχει φάπαξ κτλ. Αν προσθεθεί τρίτος εργοδότης. Αυτό είναι και για μισθωτό. Είσαι μισθωτός με μπλοκάκι, συζητάμε τώρα. Τώρα είσαι με μπλοκάκι μέχρι 2 εργοδότες με διαρκή σχέση. Και είσαι σαν μισθωτός. Άρα λοιπόν, αν προσθεθεί τρίτος εργοδότη, από τη στιγμή που θα προσθεθεί και μετά, πρέπει να το δηλώσεις στον ΕΦΚΑ και ο ΕΦΚΑ να ειδοποιήσει τους 2 προηγούμενους. Και να απαλλαχθούν οι 2 προηγούμενοι, γιατί πλέον θα είσαι ελεύθερος επαγγελματίας. Και θα πληρώνεις όλη την εισφορά. Και πλέον θα πληρώνεις όλη την εισφορά από εκείνη τη στιγμή και μετά, εσύ ο ίδιος. Ποιος θα τα κάνει όλα αυτά? Είναι ένα θέμα η διαδικασία, η οποία υποτίθεται θα λειτουργούσε με μια πλατφόρμα. Δηλαδή, εγώ έχω ένα μπλοκάκι, ας πούμε, εδώ στο Skype. Ναι. Και ποια είναι η διαδικασία? Λοιπόν, στην περίπτωση που έχουμε, θα πάμε στις ειδικές περιπτώσεις, γιατί μάλλον σε αυτή. Είμαστε ειδική περίπτωση. Ναι, που έχετε και μισθό και μπλοκάκι. Εκεί δεν μιλάμε τώρα για αυτό το καθεστώς των μισθωτών με μπλοκάκι. Μιλάμε για ένα καθεστώς παράλληλων δραστηριοτήτων. Λοιπόν, προϊσίων καθεστώς, εντάξει, το είπαμε, ο εργαζόμενος πληρώνει εισφορές με βάση τις φορές και τις κλάσεις πριν. Αν πάμε λοιπόν στις ειδικές περιπτώσεις, η πρώτη περίπτωση είναι κάποιος μισθωτός που έχει και μπλοκάκι στον ίδιο εργοδότη. Μάλλον αυτή ήταν η ερώτησή σας. Λοιπόν, αυτή η περίπτωση αντιμετωπίζεται ενιαία, δηλαδή θεωρείται ότι είναι αποδοχές μισθωτού, όλες αυτές, και πληρώνεται για όλο αυτό το ποσό εισφορά 12,72 εργαζόμενος σε 100 και 21,1%. Και πώς θα το ξεχωρίζει, αφού είναι άλλο το 12 και άλλο το 14. Είναι για 12 μήνες, το άλλο είναι για 14 μήνες. Πώς θα το ξεχωρίζει? Συνολικά το εισόδημα. Συνολικά το εισόδημα για 12 όλο και εισφορά αντίστοιχα. Για 12 όλο. Γιατί για 12 όλο? Γιατί 12 είναι μήνες. 12 είναι οι μήνες, αλλά 14 μισθούς παίρνεις. Αλλά με το 12 το υπολογίζει η κυβέρνηση. Μα πάει ποσοστή επί του εισοδήματος. Άρα 12 φορές θα μου κάνουν κρατήσεις ή 14? 14. Συν 12. 14 συν 12 συν αυτό. Επί το ποσοστό. Λοιπόν, να πούμε το εξής. Ότι εάν κάποιος έχει. Αυτό ήταν η περίπτωση που κάποιος έχει. Θα μιλήσουμε να το πω λίγο καθαρό. Περίμενε. Εγώ είμαι μισθωτός. Έχω μισθό από τον Κούτρα. Και έχω και ένα μπλοκάκι από τον Κούτρα. Και έχω κι άλλο ένα μπλοκάκι σε εσάς. Αυτό είναι άλλη περίπτωση. Αυτή είναι άλλη περίπτωση. Είναι η επόμενη περίπτωση. Είναι η επόμενη περίπτωση, ακριβώς. Αφού λέγαμε τόση ώρα. Μισθωτός μέχρι 2 εργοδότες. Γιάννη, είναι η επόμενη περίπτωση. Εδώ, να το. Μισθωτός και μπλοκάκι σε άλλο εργοδότη. Λοιπόν, η περίπτωση που είπαμε πρώτη, η περίπτωση που είπαμε πρώτη, για να γίνει σαφές, είναι η περίπτωση που κάποιος δεν έχει μισθό. Έχει μόνο μπλοκάκι μέχρι 2 εργοδότες. Α, μάλιστα. Μόνο μπλοκάκι ήτανε. Μόνο μπλοκάκι. Απλά αντιμετωπίζεται ασφαλιστικά πλέον σαν μισθωτός. Όπως αντιμετωπιζόταν και φορολογικά και αντιμετωπίζεται και φορολογικά.
Λοιπόν, τώρα η ειδική περίπτωση είναι όταν έχει μισθό και μπλοκάκι. Άρα, στο μισθό και μπλοκάκι με ίδιο εργοδότη πάει όλος ο μισθός. Ναι. Στο μισθό και μπλοκάκι, δεύτερη περίπτωση, σε άλλο εργοδότη, θεωρείται παράλληλη δραστηριότητα. Δύο δραστηριότητες. Και έχεις στο μισθό σου την εισφορά του μισθωτού. Ό,τι σου κρατάνε. Και στο μπλοκάκι, ό,τι κερδίζεις, μάλλον το ποσοστό του ελεύθερου επαγγελματία με βάση το εισόδημα από το εκαθαριστικό του προηγούμενου έτους. Ναι. Ωραία. Άρα έχουμε μισθό, εισφορές μισθωτού και μπλοκάκι εισφορές ελεύθερου επαγγελματία αντίστοιχα. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε τώρα και μια κραυγαλαία περίπτωση. Οι δικηγόροι. Ξέρουμε γιατί εξαιρέθηκαν. Οι δικηγόροι με μπλοκάκι, μόνο μπλοκάκι, που είπαμε πριν ότι μέχρι 1 ή 2 εργοδότες οι άνθρωποι με μπλοκάκι πάνε και πληρώνουν εισφορές ως μισθωτοί, μόνο οι δικηγόροι θα πληρώνουν εισφορές ως ελεύθεροι επαγγελματίες σε δικηγορικές εταιρείες. Υπάρχει το 80% των δικηγόρων που δουλεύουν σε δικηγορικές εταιρείες είναι με μπλοκάκι. Λοιπόν, αυτή η περίπτωση εξαιρέθηκε από το Υπουργείο με την εγκύκλιο. Δεν ξέρω, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Όπα, και προειδοποιεί 30 φίλοι, θα είναι πολύ μεγάλο θέμα. Είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Γιατί εξαιρέθηκε αυτή η κατηγορία με την εγκύκλιο και πρέπει να εξηγηθεί αυτό. Γιατί δεν εξηγηθεί. Γιατί για τον ίδιο λόγο που εξαιρέθηκαν. Όχι, δεν εξαιρέθηκαν. Όλοι πάνω ως μισθωτοί και οι δικηγόροι πάνω ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Για να γυρίσουμε στην αρχή. Αυτές οι διευκρινιστικές. Και ο νόμος λέει κάτι άλλο. Οι διευκρινιστικές εγκύκλοι που θα διευκρινίζουν την εγκύκλιο που βγήκε. Που είναι αδιευκρίνηστη. Πότε τις περιμένουμε? Τις περιμένουμε. Τότε, γιατί αυτή ένα τετράμινο έκανε να βγει. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Οι επιχειρήσεις που θέλουν τώρα να δηλώσουν ότι απασχολούν κόσμο, δεν μπορούν. Πού το δηλώνουν? Λοιπόν, η διαδικασία έχει ως εξής. Όταν κάποιος πάγεται σε αυτό το καθεστώς μέχρι 2 εργοδότες, που είπαμε ότι πάει σαν μισθωτός, πρέπει να γράψει πάνω στο μπλοκάκι του ότι πάγεται σε αυτή τη ρύθμιση. Αντίστοιχα, ο εργοδότης μέχρι τέλος του μήνα πρέπει να κάνει ΑΠΔ, αναλυτική περιοδική δήλωση. Προσέξτε τώρα. Εάν δεν το κάνει την αναλυτική περιοδική δήλωση ο εργοδότης, πρέπει ο εργαζόμενος να πάει να καταγγείλει, να κάνει υπεύθυνη δήλωση και να πει. Στον εργοδότη του. Η πρώτη πληρωμή πότε είναι? Η πρώτη πληρωμή για τους ελεύθερους επαγγελματίες? Κάθε μήνα θα είναι η πληρωμή, βγήκε η εγκύκλιο. Στο τέλος του επόμενου, αφότου λύγει ο μήνας. Στο τέλος του Φεβρουαρίου θα πληρώνεις το Γενάριο. Ναι. Λοιπόν, αυτό που είπαμε πριν είναι ότι υπάρχει μια. Εγώ πάλι πιστεύω, πιστεύω ότι στο τέλος του επόμενου ούτε εργοδότες θα έχουν κάνει αυτό, ούτε εργαζόμενοι θα έχουν. Όλοι θα χρωστούν. Και όλα αυτά είναι στο καθαρό εισόδημα, ό,τι βγάζει η εφορία. Στο καθαρό εισόδημα, στο καθαρό. Απλά φανταστείτε ότι κάποιος μέσα στο έτος μπορεί να έχει με 10 μήνες ένα μπλοκάκι, μια σύμβαση παροχής υπηρεσιών. Αυτό θα πληρώσει για 12 κακομοίρες. Όχι, θα πληρώσει για 10 και μετά να προσθεθεί ένας εργοδότης και μετά να πληρώσει ως ελεύθερος επαγγελματίας στους άλλους 2 μήνες. Δηλαδή, ο ίδιος άνθρωπος μέσα στο ίδιο έτος μπορεί να πληρώσει το μισό ως μισθωτός. Εντάξει, είναι πάρα πολύ απλό αυτό που συμβαίνει. Θα πληρώσουμε όλοι. Δύο πράγματα. Ναι, ότι όταν κάποιος ο εργοδότης του δεν κάνει την περιοδική δήλωση, πρέπει να κάνει την υπεύθυνη δήλωση και λέει εγκύκλειος ότι από εκεί και μετά θα πληρώσει φορές ο εργοδότης. Οπότε, καλό είναι αυτός που κόβει το μπλοκάκι να πηγαίνει και μια υπεύθυνη δήλωση στον ΕΦΚΑ, καλού κακού. Γιατί ο εργοδότης, αν δεν κάνει περιοδική δήλωση, θα χάσει τις εισφορές του και θα τις πληρώσει ελεύθερος επαγγελματίας. Και δεύτερον, προσοχή πολύ με τις ρυθμίσεις. Όσοι δεν καταβάλουν τις τρέχουσες εισφορές, θα χάνουν τις ρυθμίσεις. Οπότε, καλό είναι να είμαστε συνεπείς, γιατί αν φύγουμε από τις 100 δόσεις, ξέρουμε πολύ καλά ότι πολύ δύσκολα. Στη διευκρινιστική εγκύκλιο τη διευκρινιστική εγκύκλιο θα ξαναρθείτε εδώ να μας τα πείτε. Μέχρι τότε θα μπορούμε όλοι να πάμε να σπουδάσουμε οικονομικά για να καταλάβουμε αυτά τα πράγματα. Διαφημιστικό διάλειμμα, επαναρχόμαστε.